Μου είπατε για ένα συνέδριο που διοργανώνεται. Ναι. Τώρα, μετά το καλοκαιρινές διακοπές προς το Δεκέμβριο. Μετά το καλοκαίρι είναι ένα μεγάλο διεθνές συνέδριο, European International Business Academy. Είναι μια μεγάλη ακαδημαϊκή και επαγγελματική κοινότητα, η μεγαλύτερη της Ευρώπης, η οποία πραγματεύεται ακριβώς τα θέματα τα οποία συζητάμε και στις εκπομπές σας και συζητάμε γενικά στο δημόσιο διάλογο. Δηλαδή, τι μέλη γενέστε με τις γεωπολιτικές εξελίξεις, πώς αλλάζει το διεθνές τοπίο, πώς αλλάζουν οι εφοδιαστικές αλυσίδες, τι σημαίνει για τις οικονομίες, τι σημαίνει η δασμή. Ιδιαίτερο ενδιαφέρον. Άρα και θα έχετε και ομιλητές. Θέματα καινοτομίας. Βεβαίως, έχουμε, εκτός από ακαδημαϊκούς ασφαλώς που θα υποβάλουν τις εργασίες τους με καινούργια ευρήματα, έχουμε και προσκεκλημένους, έχουμε εκπροσώπους από την Παγκόσμια Τράπεζα, από την UNCTAD. Θα είναι ένα πολύ ενδιαφέρον συνέδριο και η προθεσμία υποβολής για συνεδρίες και εργασίες είναι 15 Ιουλίου, το συνέδριο είναι 11 με 13 Δεκεμβρίου. Θα είναι πολύ μεγάλη μας χαρά να το παρακολουθήσει ο κόσμος ο ακαδημαϊκός, αλλά και όχι ο επιχειρηματικός, αλλά και ο πολιτικός κόσμος, γιατί νομίζω θα γίνουμε όλοι σοφότεροι μέσα από αυτό. Μάλιστα. Εγώ να διοργανώνεται από το Πανεπιστήμιο Πειραιώς σε συνεργασία με το Πανεπιστήμιο Μακεδονίας και οι συνεδρίες θα γίνουν στο Μέγαρο Μουσικής. Πολύ ωραία. Να ευχηθώ καλή επιτυχία και στο συνεδριό σου. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά, χάρηκα που τα είπαμε. Ευχαριστώ. Και εγώ. Καλό μεσημέρι. Ήταν καθηγήτρια οικονομικών στο Πανεπιστήμιο του Πειραιά, η κυρία Κωνσταντίνα